Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να μετατρέψουμε μαζικά μαθηματικά σύμβολα που έχουν ενσωματωθεί σε ένα έγγραφο του Word από τον κινηματογράφο μαθηματικών συμβόλων MathType. Αρχικά ανοίγουμε ένα έγγραφο του Word που περιέχει τα μαθηματικά σύμβολα, τα οποία τα έχουμε δημιουργήσει από τον κινηματογράφο MathType. Παρατηρούμε ότι το συγκεκριμένο έγγραφο χρησιμοποιεί τη γραμματοσυρά Calibri 12 και θέλουμε να μετατρέψουμε το έγγραφό μας μέρος του ή ολόκληρο σε μια καινούργια γραμματοσυρά με διαφορετικό μέγεθος. Επιλέγουμε το έγγραφό μας, το κείμενό μας ολόκληρο ή μέρος αυτού. Εγώ θα επιλέξω ένα μέρος του, μπορούσαμε να το είχαμε επιλέξει ολόκληρο, και ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να κάνουμε την αλλαγή σε Century Gothic δεκάρια. Το καινούργιο μέρος του εγγράφου έχει μετατρέψει τους χαρακτήρες του Word σε Century Gothic δεκάρια, αλλά οι μαθηματικές εκφράσεις που έχουν δημιουργηθεί από το MathType συνεχίζουν να είναι Calibri 12. Για να μετατρέψουμε και αυτά στην ίδια γραμματοσυρά, εκτελούμε την εξής διαδικασία. Επιλέγουμε μία έκφραση ή ένα σύμβολο που έχει φτιαχτεί από το MathType. Βλέπουμε ότι είναι Calibri και το μέγεθός τους 12. Αν λοιπόν θέλουμε να κάνουμε και τα μαθηματικά αυτά σύμβολα σχέσεις Century Gothic δεκάρια, κάνουμε το εξής. Επιλέγουμε από το μενού να αλλάξουμε τη γραμματοσυρά. Θα τα κάνουμε όλα Gothic. Εκτός από τους χαρακτήρες με το χαρακτηρισμό symbol, και το extra math, και πατάμε OK. Παρατηρούμε ότι η μαθηματική μας έκφραση έχει μετατραπεί σε Century Gothic και τώρα θα αλλάξουμε το μέγεθος. Επιλέγουμε το Define και αλλάζουμε το μέγεθος σε 10. Πριν κλείσουμε το παράθυρο του MathType, φροντίζουμε να αποθηκεύσουμε τη γραμματοσυρά Century Gothic δεκάρια, αν δεν υπάρχει ήδη. Επιλέγουμε το Preferences, προτιμήσεις, Equation Preferences και να το σώσουμε σε ένα αρχείο. Μας πάει αυτόματα στις προτιμήσεις. Αν δεν μας πάει αυτόματα, τότε ακολουθούμε τη διαδρομή τοπικός δίσκος, αρχεία εφαρμογών. Στον φάκελο MathType υπάρχουν οι προτιμήσεις των γραμματοσυρών που χρησιμοποιεί το MathType. Βλέπουμε ότι η συγκεκριμένη γραμματοσυρά Century Gothic δεν υπάρχει. Οπότε λοιπόν δίνουμε ένα όνομα . Και δίπλα βάζουμε και το μέγεθος για να θυμόμαστε ότι πρόκειται για δεκάρια. Το αποθηκεύουμε. Έτσι λοιπόν έχουμε αποθηκεύσει τη γραμματοσυρά μας Century Gothic 10. Κλείνουμε το παράθυρο του MathType και γυρνάμε πάλι στο κείμενο. Βλέπουμε λοιπόν ότι μόνο η συγκεκριμένη μαθηματική έκφραση έχει αλλάξει
μέγεθος και γραμματοσυρά και τώρα θέλουμε να κάνουμε μαζική μετατροπή όλων των υπολείπων χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε ένα προς ένα. Επιλέγουμε λοιπόν το κομμάτι του εγγράφου που μαρκάραμε και πριν, μέρος ουσιαστικά του εγγράφου, την πρώτη σελίδα, και αφού το μαρκάρουμε με αριστερό κλικ του ποντικού, στο μενού επιλογών πάμε στο Math Type, στην κορδέλα που εμφανίζεται επιλέγουμε Format Equation, στο αναδυόμενο παράθυρο επιλέγουμε να διαλέξουμε εμείς αρχείο των προτιμήσεων από το Math Type και επιλέγουμε να τον οδηγήσουμε στο φάκελο που έχουμε αποθηκεύσει στη γραμματοσυρά μας. Και πάλι λέω ότι αν δεν μας πάει αυτόματα στις προτιμήσεις του Math Type, τότε η διαδρομή που ακολουθούμε είναι τοπικός δίσκος, αρχεία εφαρμογών, φάκελος Math Type, προτιμήσεις. Και αναζητούμε το αρχείο που μόλις λίγο πριν δημιουργήσαμε. Century Gothic 10. Επιλέγουμε άνοιγμα. Ελέγχουμε εδώ αν θέλουμε σε όλο το έγγραφο ή στο έγγραφο που έχουμε μαρκάρει. Εμείς επιλέξαμε μόνο μέρος του εγγράφου και πατάμε OK. Περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα όπου γίνεται η μετατροπή. Βγαίνει ένα αναδυόμενο παράθυρο που μας ενημερώνει ότι 32 μαθηματικές εκφράσεις έχουν αλλάξει και όπως βλέπουμε όλα τα μαθηματικά σύμβολα που ήταν πριν καλυμπρί 12 έχουν γίνει Century Gothic 10. Το υπόλοιπο μέρος του κειμένου συνεχίζει να είναι καλυμπρί 12. Βέβαια μπορούμε να το μετατρέψουμε ολόκληρο. Μπορούμε να κάνουμε δηλαδή το ίδιο και στο υπόλοιπο. Μαρκάρουμε όλο το έγγραφο, το υπόλοιπο, να μετατρέψουμε πρώτα τους χαρακτήρες του Word, Century Gothic 10, και αφού έχουμε ήδη αποθηκεύσει τη γραμματοσυρά για το Math Type, επιλέγουμε διαδοχικά από το μενού την επιλογή Math Type, στην κορδέλα που εμφανίζεται Format Equation, στο αναδυόμενο παράθυρο οδηγούμε το Math Type στο συγκεκριμένο φάκελο που έχουμε αποθηκεύσει τη γραμματοσυρά με το μέγεθος που θέλουμε, επιλέγουμε άνοιγμα και OK. Ξαναπεριμένουμε λίγα δευτερόλεπτα και η μετατροπή μας έγινε. Άλλα 35 σύμβολα έχουν μετατραπεί σε Century Gothic 10, οπότε όλο μας το κείμενο τώρα είναι σε Century Gothic 10. Ευχαριστώ πολύ. Καλές μετατροπές.